Κάνουμε time out. Όχι, δεν είναι νεράκι ρε. Πάμε, δεν έχει ώρα, Σταύρο, δεν έχει μεγάλο. Παίξτε ρε. Άρα 20 ακόμα. Πάμε, παιδιά, πάμε. Ανατρέπετε τους κομπάμε. Πώς δεν βάζεις? 5. Δεν αντέχουν. 4 είναι. 4-0. Έλα. Μπράβο, έπα Γιάννη. Πάνω στην μπάλα, παιδιά, Γιώργη. Πάλι. Πάμε, παιδιά. Θα το καρφώ. Κάρφος εδώ, κάρφος εδώ. Πώς είμαστε εμείς? Όπως παίζουμε, ναι. Να σας πω. Εντάξει, εγώ φταίω. Καρπά. Μπράβο, Γιάννη. Μπροστά μόνος. Ήρεμα. Πέρασε στο κέντρο. Πέρασε στο κέντρο σου είπα. Όχι. Έλα. Κάνε πάσα και μην περνάς στο κέντρο. Μην περνάς. Εγώ από κάτω. Μπράβο. Μείνε. Κάνα το. Έλα πίσω ένας μόνος του. Μπροστά μόνος του. Σπάστη. Μπράβο. Πάρα. Έτσι. Κάνα στο διασυντάρι. Νικό. Στο δεύτερο. Κάνουμε λίγο αλλαγές. Ναι, ότι τα παιδιά. Στο επόμενο παιχνίδι, άστο. Πού είναι ο Παύλο? Κάνε φωσέ το, ρε. Ωραία, Γρηγόρη. Καλό δεν πάω. Έλα πιο πάνω, εσύ. Γρηγόρη, έλα πιο έξω, Γρηγόρη. Δικό μας εσύ άλλο. Έξω, Γρηγόρη. Έξω, Γρηγόρη. Πού έξω, δεν παίζω. Ρίχτω. Σπίτω για να παίξεις, Μπράβο. Μπράβο, Γιαννάκη. Ναι, εντάξει, όλα καλά. Μυρίζει πράγμα, μυρίζει. Η φανέλα αυτή είναι. Πόσο ποτισμένη. 5-0. Ναι. Έλα μέσα. Είναι μάρα, γιατί πας με το Πίσω. Είμαστε δίπλα σου. Μάρδας από εκεί να ανοίξουν λίγο. Μάρδας μόνος του. Μπράβο, ρε Τζον. Αυτά είναι. Γιαννάκη, μισό γκολ τα αυτά είναι. Σε παρακαλώ. Είμαστε καλοί, πάμε. Χωρίς προπονητή παίζουμε, αλλά τέλος πάντων.
Κωνσταντίν. Κρέμας μάτσε. Δεν να παίξει τα παιδιά. Πέρασε το εσύ. Εκεί έλα, πίσω. Γρηγόρης, να σε ξέρω ότι είσαι πίσω. Μοίρα. Συγγνώμη, Γιάννη. Άστε, Γιάννη. Μπράβο, Γιάννη. Δεν μπορεί να καθόλου. Πέτα με τα χέρια τώρα. Άστο. Μπράβο, ρε Μεχαρά. Ωραίο γκολ. Μην γυρίσει, Τέξι. Ναι. Τέξι 1. Μην κλέβεις τον πατέρα σου. Μην τον πατέρα σου. 7 είναι. Μάρτα. 7-1. Φοβόσαστε. 7 είναι. Κοίτα. Μία. Μπράβο. 7-2. Ανατροπή. Τα δύο συμφωνεί, το τρίτο όχι. Να, γκολ όχι, πάμε. 6-4. 7-2 είναι. Ωραίος. Όχι, τέλειωσέ το. Κάτσε εκεί, λέω. Πάρ' το εγώ, Γιάννη, κάτσε εκτός. Μπράβο, Νίκο. Πάρ' το. Τίποτα, Γιάννη. Αλλάξεις πάσα. Το έχεις. Το έχεις. Μπράβο, ρε παιδί. Χαμ. Πρέπει να γυρίσουμε την πάρα τη φάση πίσω. Φάουλ έγινε. Φάουλ έγινε, βέβαια. Όχι, σου κάνανε. Α, φάουλ εις βάρος σου. Βάρος σου, ρε. Δεν το κατάλαβες. Πλεονέκτημα. Πάμε. Πλεονέκτημα ήταν, παιδί μου, αλλά- Το φορητό δεν καταλαβαίνει. Γκολ. Το όχι. Πάλι! Λοιπόν, ανέβηκες, Δεξιά ανοίγεται. Πήραμε, παιδιά. Γράφω δικό μου Κατσιγιάννης εδώ. Τι έγινε, ρε, κλάκο. Πάμε λίγο λίγο. Ρολάρι. Αλλάξτε παλίτσα, ήρεμα εσείς. Κόκκινη. Γιάννα, εντάξει.
Τι είναι φάουλ τώρα αυτό. Εντάξει, εντάξει. Έτσι έκανε και έπεσε στο πόδι. Ήταν δυνατός να τσάρισμα. Βάλ το replay. Το replay. Κάντο ρε. Πάει κατευθείαν. Πες και εδώ. Ωραίο. Δεν τρώμε τσάπα. Καλά, παίξε, παίξε, παίξε. 7-3. Τρία είναι. Για του παντήπα στα δύο πάτε τα μαγικά. Μόνος του είναι πίσω. Μπράβο. Έλα πίσω είναι. Με την κάμερα φωνάζω. Το πιο πίσω. Ναι. Πες περιοχή κάνει. Τώρα. Δεξιά Γιώργος. Πάνε Γιάννης μόνος. Κώστα. Μπράβο. Yes. Άμα πέσουμε απλά. Το 8-3. Γιάννη. Μαλακιούνες εδώ είναι το λάθος. Αυτός χαρτί. Πάμε. Γεια σου Γεια. Διάλειμμα πρέπει να κάνουμε. Παίξουμε 10 να φύγουμε τώρα. Πάμε Γρήγορη. Δίπλα σου. Πες και σέντρα. Προχώρα λίγο, προχώρα. Έχεις χώρο, Γιάννη. Έχεις χώρο. Ένα βήμα πιο μπροστά. Ένα βήμα πιο μπροστά. Όχι προς εσένα. Εκεί. Μπράβο, το έχεις χιλά, το έχεις. Μπράβο. Πάμε λίγο, πάμε, παίχτη λίγο, λίγο δυνατά. Δεν θέλει τίποτα. Ένα παίχτη λίγο. Κάτα λέω. Εκεί, μπράβο Γιώργο, κοίτα. Αυτά είναι ρε, ψηλά. Μπροστά, δυο σας, μπροστά. Αριστερά, μόνος μου. Out, έξω και εδώ. Out. Γρηγόρη. Κόλλησε μπάλα. Κατέβα. Κατέβα. Εδώ. Κατέβα. Άρε, sorry. Κατάλαβα το. Ανοιχτείτε λίγο. εκεί. Γιώργο, μπράβο ρε Γιώργο. Ο φίλος σου, μπράβο Γιαννάκη. Κατέβα. Μπράβο ρε Γρηγόρη. Μπράβο ρε Γρηγόρη. Μπροστά μπρο. Μόνος σας πάμε. Κατέβασε Μάρδα, στο σταγερό. Ή εμένα. Αν δεν περνάει, μπράβο.
Μπράβο. Ήρεμα. Μπράβο ρε. Έπα μόνο σου. Έπα κι άλλο ρε εσύ. Έπα κι άλλο. Γιωργάκη μου, μπαίνεις ή τελικό. Μισό. Μαζί παίξε, μαζί. Αυτό είναι. Κοίτα. Μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο ρε Φίγκο. Άστονα. Ζήτα εκεί μπάλα, ζήτα μπάλα. Ζήτα μπάλα, δεν φτάνει. Πετρατζίδης. Έλα εσύ, έχεις φορές την μπάλα πρέπει. Μπράβο Νίκο. Ρε τέρμα, ρε Ρουφάη που πήγες εσύ. Ρε Ρουφάη. Μπράβο Νίκο. Ανέβα Πέτρο. Πάμε στην κράτου. Έλα πίσω. Πολύ καλή. Να μην πει από εκεί, ναι. Μπράβο Τζόρτς. Ρε Ρουφάη. Ένα γκολ ακόμη και φύγαμε. Ένα, δεξιά. Μπράβο ρε, μπράβο. Έλα στα 3, πάμε. Δεν υπάρχει δύναμη. Να παγώσουμε λίγο. Πώς πονικάμε. 4-3. Κάνουμε κανένα κούρεμα. 6-3, πάμε. 6-3. Συγγνώμη. Εσείς οι δύο γιατί κάνετε, μπορείτε να μου πείτε. Ρε πέτα την μπάλα μιλάς γάμο το πήρε. Πάνε από την άλλη, Παλιό προϊστάμενο, έλα. Έχει Φύγε δίκιο απ' την το, άλλη. έχει δίκιο το. Πού να την πέτα, θα τρέξεις. Εδώ πέτα. Να. Δεν μου ήρθε και ο Κωνσταντίνος λίγο. Δέβα. Έχεις χώρο, πάει. Γιάννη, έχεις χώρο. Λίγο παιδιά να Το κάνει αριστερός. Όχι ρε, όχι. Πάντα κοντά, μη σαν κάνει. Του γύρνα, κάνει μια τρίπλα και βάζει μέσα. Καλό, πολύ καλό. Μπράβο. Ωραίος Χατζηγιάννης. Ωραίος Κωνσταντάκη. Μόνος του πίσω. Κάνε εδώ. Εκεί εσύ. Μπράβο. Μπράβο μικρέ, μπράβο Κώστα. Έλα Γρηγόρη. Φυλάς. Έτσι ρε, μη στείλτε την πάλιτσα. Γιάννης εσύ, Νίκο. Αχ, Γιάννης δεξιά στα. Μπράβο. Έλα, πίτσου. Αυτό είναι. Πάμε. Μπράβο Γιωργάκη. Κοίτα. Μπράβο. Βάλτε μέσα το Τζιμπρίλ. Θα είναι ρε. Θα είναι. Πόσο είναι, 9-1. Όχι. Μιχάλης. Βάλε το καρκάλι σου. Έλα. Τώρα πέρασε με τη άλλη ομάδα. Γρηγόρη. Γρηγοράκη.
Ξεχάσαμε να σου πούμε σε ότι οι χαμένοι πληρώνε παϊδάκια και μπύρες. Μπύρες δεν σε πληρώνω, παϊδάκια ναι. Θα μπλέξουμε. Α, Γιάννη, sorry, Ωραία, φίλε. Ωραία, φίλε. Δεν έχω αυτό εκεί πίσω. Αντωνάκη, πώς μας βλέπεις, έχουμε πλάκα. Ναι. Άρε λέω, έχεις πάρει καλός παίκτης, φαίνεσαι. Μόνοι σας. Μέση, Μέση, Μέση. Ποιος θα κάτσει λίγο τέρμα. Μέση. Λίγο ασκουαστού, παιδιά, ξεκινήσουμε. Όχι, Δεν φέρνω, έχει δίκιο. όχι, μείνετε, δεν είναι. Νίκο, θα φύγω κι εγώ. Παίξτε 4-4, δεν είναι. Πίσω, είμαι εδώ, πάμε. Κάτσε, παίξτε, όχι, καθίστε παιδιά, μπορείτε ό,τι κάνετε. Βα. Αυτό, Ναι.